Στον Άδωνη για καφέ δεν μπορούμε να πάμε, αλλά μπορούμε να προσκαλέσουμε τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη να πιούμε ένα ραδιοφωνικό καφέ. Καλό μεσημέρι, κύριε Υπουργέ. Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε. Ξέρετε, είμαι βέβαιος ότι παρακολουθείτε κι εσείς τις εξελίξεις στο λιμάνι του Πειραιά τις τελευταίες ημέρες και αναρωτιέμαι, είστε υπουργός ανάπτυξης, μιλάτε κάθε μέρα με επενδυτές. Τι έχετε να πείτε σε κάποιον που μπορεί να σας πει μα πώς με καλείτε να επενδύσω στην Ελλάδα όταν μια επένδυση κλείνει για μια εβδομάδα? Υπήρξε βέβαια ένας θάνατος εργαζομένου και γι' αυτό τις πρώτες μέρες ήταν απολύτως λογικό λόγω πένθους να κλείσει το λιμάνι. Αλλά στη συνέχεια είδαμε και από τις ανακοινώσεις που εκδόθηκαν ότι εδώ γίνεται ένα πολιτικό παιχνίδι στο λιμάνι του Πειραιά με στόχο ένα συγκεκριμένο επενδυτή. Πώς τα βλέπει όλα αυτά η κυβέρνηση? Καθάς θερμά συλληπιτήρια στην οικογένεια του θανάτου. Κανείς δεν είναι ευτυχής με αυτό που συνέβη. Ήταν ένα δυστύχημα πολύ επώδυνο για όλους μας και φυσικά κυρίως στην οικογένεια του ανθρώπου αυτού. Αυτό δεν το συζητάμε. Ασφαλώς. Λοιπόν, τώρα, από το δυστύχημα μέχρι το να καταστρέψουμε το λιμάνι του Πειραιός και την κίνηση της, την εμπορική στην Ελλάδα, υπάρχει μια μεγάλη απόσταση. Όπως ξέρετε, η απεργία κρίθηκε παράνομη καταχρηστική από το δικαστήριο. Η κυβέρνηση παρακολουθεί τα τεκτενόμενα και θα εξασφαλίσει την εύρυθμη λειτουργία του λιμανιού. Μα εδώ ακριβώς είναι το πρόβλημα. Αν η απεργία ήταν κανονική, προφανώς έχει δικαίωμα καθένας να απεργήσει και να κλείσει και τον εργασιακό του χώρο. Την Παρασκευή φιλοξενήσαμε εδώ έναν εκπρόσωπο των εργαζομένων που μας είπε το εξής. Το σωματείο που προκήρυξε την απεργία και πρόσκειται στο ΚΚΕ εκπροσωπεί 150-200 εργαζόμενους, έτσι μας είπε, σε σύνολο 2.100. Οι υπόλοιποι πια από κάποια στιγμή και μετά επιθυμούσαν να προσέλθουν στην εργασία τους, αλλά αυτό το σωματείο σε συνεργασία με το ΠΑΜΕ, από ό,τι μας είπε ο εργαζόμενος, εμπόδιζε τη λειτουργία του λιμανιού, του λιμανιού που δίνει και έσοδα στην εθνική οικονομία, αλλά έρχονται και Χριστούγεννα. Αν αυτή η κατάσταση συνεχιστεί κι άλλο, δεν ξέρω τι θα γίνει την αγορά. Θα έχουμε έλλειψη στα προϊόντα. Λέω κάτι παράλογο? Είναι τελείως βέβαιο ότι αν η απεργία αυτή, η παράνομη, συνεχιστεί, θα έχουμε πρόβλημα στην κίνηση όλου του εμπορίου κατά τις ημέρες των εορτών. Ναι. Αυτή τη στιγμή, όπως σίγουρα γνωρίζετε, παγκοσμίως υπάρχει μια μεγάλη διαταραχή στην εφοδιαστική αλυσίδα. Το τελευταίο το οποίο χρειαζόμαστε είναι ένα έμφραγμα στο λιμάνι του Πειραιός. Άρα, σε όσα λέτε, έχετε δίκιο. Σας λέω, η κυβέρνηση από πάνω το πρόβλημα και το παρακολουθούμε. Ναι, για να πούμε για την ενημέρωση των ακροατών, η απεργία έληξε μεν σήμερα, το λιμάνι άνοιξε, αλλά υπάρχει μια προαναγγελία για νέα 48ωρη, αν θυμάμαι καλά, Παρασκευή και Σάββατο. Το δεύτερο θέμα τώρα που αφορά πια όλες τις επιχειρήσεις, όχι μόνο στο λιμάνι του Πειραιά, ας αφήσουμε το λιμάνι του Πειραιά, είναι το άλλο. Μπορεί στην Ελλάδα ένας εργαζόμενος ο οποίος επιθυμεί να εργαστεί σε ημέρα εργασίας να εργαστεί ή όχι? Αυτό είναι μεγάλη συζήτηση που θέλετε, κύριε Χιώτη. Μα γι' αυτό το λέω. Θέλω να υπενθυμίσω ότι είστε στο ραδιόφωνο του Sky και ένας κορυφαίος μεσογράφος του Sky, ο Άσπρος Άλτε. Ακριβώς γι' αυτό το λέω. Διαγράφει από την ΕΣΥΑ με το επιχείρημα δεν απήγησε μαζί με τους υπολείπους. Κι εγώ, απλώς εγώ διαγράφει προσωρινά, ενώ ο Άρης μόνιμα. Και εσείς. Ναι. Γιατί έχει κρυθεί πια ότι η απεργία δεν είναι δικαίωμα, αλλά είναι υποχρέωση. Όχι, η απεργία δεν είναι υποχρέωση, είναι δικαίωμα. Αυτό δεν πρέπει κάποια στιγμή. Να απεργεί, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι υποχρεωμένο να απεργεί. Αυτό δεν πρέπει κάποια στιγμή να καλυφθεί νομοθετικά. Διότι αν δεν καλυφθεί νομοθετικά, έρχεται το κάθε σωματείο και σου λέει. Είμαι σύμφωνο μαζί σας, είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε. Ναι, γιατί διαφορετικά εδώ. Αν και στη δική μου λογική είναι αυτονόητο. Δηλαδή ναι. δεν υπάρχει θέμα νομοθετητή να νομοθετήσει, ότι είναι δικαίωμα απεργία. Μα δικαίωμα είναι. Και για να μην παρεξηγηθώ, τουλάχιστον εγώ λέω ότι αυτός που επιθυμεί να απεργήσει είναι αφελός. Είναι δικαίωμα απεργία. Ακριβώς. Αλλά δικαίωμα το λέει αυτό που λέτε ήδη. Ναι. Είναι δικαίωμα. Θες να απεργήσεις, πρέπει να μπορείς να απεργήσεις. Ναι. Τελεία. Δεν είναι υποχρέωση. Το δικαίωμα στην εργασία είναι δικαίωμα. Και το δικαίωμα να είναι και η εργασία είναι δικαίωμα. Φυσικά. Αυτό λέω. Γιατί εδώ έχουμε και το άλλο. Ότι αυτός που επιθυμεί να εργαστεί και το κάνει παρά τη θέληση του σωματείου του, έρχεται αντιμέτωπος και με πειθαρχικά μέτρα. Αυτό μπορεί να στέκεται ακόμα και σήμερα που, όπως έλεγε και ο κύριος Πικραμένος νωρίτερα, η τεχνολογία τρέχει με 1000 και εμείς βαδίζουμε με 10.
Είμαι βέβαιος όλα αυτά έχουν μείνει και απηχούν μια πραγματικότητα του παρελθόντος. Όλα αυτά έχει ξεπεράσει η ζωή, κύριε Χιώτη. Ακόμα και στο κομμάτι της απεργίας των δημοσιογράφων, ας πω ένα απλό παράδειγμα. Mm-hmm. Λέμε κάνουν απεργία εσύ, αμάστε. Γιατί στο διαδίκτυο κυκλοφορούν όλες οι ειδήσεις εκείνη την ημέρα. Ασφαλώς. Μπορεί να σταματήσει τη ροή των πληροφοριών επειδή θα κάνει απεργία. Ασφαλώς. Πώς το κάνεις αυτό. Και αν υπήρχε και στην ενημέρωση ένα προσωπικό ασφαλείας για να ενημερώνει τουλάχιστον για τα αυτονόητα, μετά θα μπορούσαμε να συζητήσουμε διαφορετικά για την απεργία και στα μέσα ενημέρωσης. Αλλά μην το προσωποποιήσουμε. Εγώ δεν μιλάω για τα μέσα ενημέρωσης. Μιλάω γενικώς. Βλέπω από καιρού εις καιρού ότι προκυρήσεται μία απεργία και ο απεργός καταδυναστεύει αυτόν που θέλει να εργαστεί και στα μέσα μεταφοράς το έχω δει και σε διάφορους άλλους χώρους εργασίας το έχω δει. Αυτό κάποια στιγμή δεν πρέπει να καλυφθεί με νομοθετική ρύθμιση για να τελειώνουμε. Εντάξει, δεν είναι έτσι αμέσως νομοδιοτητάς μου. Συμφωνώ. Ναι, όχι, αγίες, μια συζήτηση κάνουμε τώρα. Ναι, ναι, ωραία. Και το τρίτο και τελευταίο για το οποίο θα ήθελα να συνομιλήσουμε είναι αν η κυβέρνηση, πάλι την προσωπική σας γνώμη ζητάω, γιατί ούτε αυτό που θα ρωτήσω είναι η αρμοδιότητά σας, έχει σκοπό να τηρήσει την προεκλογική της δέσμευση και να συγκρουστεί με όποια εστία ανομίας απειλεί τη δημόσια τάξη, είτε αυτό λέγεται Εθνική Οδός Αθηνών Πατρών, είτε λέγεται Πολυτεχνείο Κρήτης που είδατε τι έγινε εκεί με τον Κοσμήτερ. Ασφαλώς η κυβέρνηση είναι με τη δημόσια τάξη. Και νομίζω ότι και εγώ προσωπικά έχω κάνει και κάποιες σχετικές δηλώσεις πρόσφατα που έχω επικριθεί κιόλας. Mm-hmm. Λοιπόν, είναι τέλος βέβαιο. Όμως το αρμόδιο Υπουργείο οφείλει να το κάνει με τέτοιο τρόπο, ώστε να είναι επιχειρησιακά εφικτό και να κρατάει την ένταση εκεί που πρέπει. Στο θέμα της Εθνικής Οδού, ας πούμε, που είπατε, mm-hmm. επειδή ασχολήθηκα ο ίδιος για να δω. Δεν είναι τόσο εύκολο το πράγμα όσο το λέμε μέσα από τη τηλεόραση, από το ραδιόφωνο. Δεν λέω ότι είναι εύκολο. Οι Ρωμά κάναν το εξής κόλπο. Πηγαίνανε τα παιδάκια των 10 και 12 ετών στην Εθνική Οδό. Δεν μπορεί να βάλει τα μάτια να κυνηγάνε παιδιά 10 ετών. Mm. Πετάγανε πέτρες όλο το οδόστρωμα και φεύγανε. Οι καθυστέρηση των 2 και 3 ωρών ήταν γιατί η αστυνομία μάζευε τις πέτρες. Γιατί αν αφήσει ένα οδόστρωμα πέτρες και τρέχει μια μηχανή με ένα αυτοκίνητο, μπορεί να σου δει. Αυτό λέτε. Επιτροβολούσαν και αυτοκίνητα. Ακροατές μας το κατήγγειλαν. Δεν είναι τόσο επιχειρησιακά απλό. Η αστυνομία έκανε τη δουλειά της εκεί κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν πρέπει να βρεθεί. Φτάσουμε στο σημείο να κατηγορούμε για όλα την αστυνομία. Όχι, δεν την κατηγορώ. Εγώ... Δηλαδή, όταν κλείνει ο δρόμος και ταλαιπωρείται ο κόσμος, οπότε του φταίει δεν είναι η αστυνομία ναι. που δεν προλαβαίνει το ανοίξει από το δευτερόλεπτο, είναι αυτό που κλείνει ο δρόμο. Μα αυτό λέω. Έχει δικαίωμα πια ο καθένας να κλείνει το δρόμο. Όχι, δεν έχει κανένα δικαίωμα. Αυτό λέμε. Κανένα δρόμο και σίγουρα έχει την δικαίωμα. Αυτό λέμε. Λέμε ότι υπάρχει ένας νόμος που λέει ότι όταν πας να κάνεις μία διαδήλωση, μία πορεία. Εφαρμόζεται πια. Εγώ το βλέπω από το γραφείο μου από την Νίκη, σας διαβεβαιώ όμως και εφαρμόζεται. Και το λέω με μεγάλη χαρά. Ότι τάξη εδωρικά εφαρμόζεται απαρέγκλητα νόμος. Απαρέγκλητα. Ότι εφαρμόζεται, εφαρμόζεται. Απαρέγκλητα δεν ξέρω. Οπότε τέτοια είναι η πορεία, είναι πάντα φιλορίδες. Γιατί ξέρετε, είναι κάτι πονηροί οι οποίοι λένε θα κάνουμε μία συγκέντρωση στα προπήλαια. Και μετά ξεκινάνε, πάμε και μια πορεία από τη Βουλή. Μια που πήγαμε από τη Βουλή, δεν πάμε και μια από το Υπουργείο Οικονομικών. Και γίνεται το κέντρο άνω κάτω. Δεν ξέρω αν πάντα εφαρμόζεται. Αυτά για όλου του λόγου ψηφίσαν τον νόμο. Ο νόμος έχει αρχίσει και εφαρμόζεται, το βλέπω με τα μάτια μου. Δεν το λέω τώρα. Ναι, ναι. Μα γι' αυτό ξεκαθάρισα από την αρχή. Δεν είστε ο αρμόδιος, αλλά έχω αρχίσει και εισπράττω από τους ακροατές, από την κοινή γνώμη, ότι σε αυτή τη δέσμευση η Νέα Δημοκρατία έχει μείνει λίγο πίσω. Είναι άλλες τις οποίες τη στήριξε. Βλέποντας τον κύριο Τσανακόπουλο στο πέραμα. Ναι. Και το χθεσινό ντοκουμέντο νομίζω ότι η διαφορά με τη Νέα Δημοκρατία του ΣΥΡΙΖΑ είναι εμφανής. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να τη συζητήσουμε περαιτέρω. Εντάξει. Αλλά κάποια στιγμή, ξέρετε, εσείς κυβερνάτε, δεν είναι άλλο θητωτικά κάνει η αντιπολίτευση. Είναι εναλλακτική, δεν είναι. Κάποια στιγμή πρέπει αυτά να τακτοποιηθούν. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιο που τον ενδιαφέρει ο νόμος και η τάξη ως εναλλακτική θα βρει το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί ξέρετε, γιατί το λέω και θα κλείσουμε εδώ την κουβέντα. Εύκολο το προσπερνάτε αυτό που λέω. Δεν το προσπερνώ εύκολα. Απλώς έχω μάθει να ασκώ κριτική σε αυτόν που κυβερνά κάθε φορά. Εντάξει. Δεν με ενδιαφέρει. Οι αντιπολίτες δεν είναι εκτός διακυβερνήσεως συνολικής. Και όχι. Οι αντιπολίτες με τον τρόπο της κυβερνά. Αλλά έχω την αίσθηση, κύριε Υπουργέ, ότι όταν μία μέρα τιμωρηθεί κάποιος γιατί έκλεισε το δρόμο ενώ δεν είχε δικαίωμα να το κάνει ή γιατί κράτησε όμηρο ένα κοσμήτορα σε ένα πολυτεχνείο ενώ δεν είχε δικαίωμα να το κάνει, το μήνυμα που θα εισπράξουν και οι υπόλοιποι ότι από εδώ και πέρα θα υπάρχουν συνέπειες. Δεν νομίζω να έχει κανένας μεγάλο εμβόλιο ότι σε όλα αυτά είμαι υπέρ και εγώ και η κυβέρνηση. Όλα θέλουν τον τρόπο και τον χρόνο τους. Και κάτι τελευταίο αν μου επιτρέπετε,
που αφορά την πανδημία, θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας. Ξέρετε, συζητούσα με φίλους το Σαββατοκύριακο και μου είπαν ότι η κυβέρνηση πολύ σωστά δεν συζητά να έχουμε lockdown, νέες καραντίνες και νέο χτύπημα και στην κοινωνία και στην οικονομία. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει μια πραγματικότητα που λέγεται νυχτερινή διασκέδαση. Εκεί φαντάζομαι έχετε κι εσείς εικόνα. Τα πράγματα έχουν ξεφύγει. Μα εδώ τώρα είστε αρμόδιος, γι' αυτό ρωτάω. Μήπως ήρθε η ώρα πριν μας βρει τρίποτα χειρότερο, τουλάχιστον στη νυχτερινή διασκέδαση να μπουν αυστηρότεροι κανόνες? Τι είναι το αυστηρότερο, για να καταλάβω τι είναι το αυστηρότερο. Να σας πω, ήμουν πριν 15 μέρες σε ένα μαγαζί νυχτερινής διασκέδασης. Μπήκαμε κανονικά, μας έλεγξαν τα πιστοποιητικά για να φάμε και κάποια στιγμή μετά τις 12 το βράδυ δεν μπορούσες να σταθείς, ήταν ο ένας πάνω στον άλλον. Δεν έχει όριο χωρητικότητας τώρα. Αυτό μήπως πρέπει... Δεν είναι πρέπει... παράνομο αυτό. Αυτό. Αν είναι λέω. Όλοι εμβολιασμένοι δεν είναι παράνομο. Αυτό λέω. Αυτό δεν είναι παράνομο, αλλά είναι σωστό. Όπως δεν είναι παράνομο να φωνάξω... Είμαι υπουργός ανάπτυξης, ναι. Και θέλω να γίνεται τζίρο, να σπάει το κράτος φόρους και να φτάνει η θέση εργασίας. Με οποιοδήποτε τίμημα. Αν θέλει να διασκεδάσει και είναι εμβολιασμένος, να πάει να διασκεδάσει. Ναι, πρώτον δεν ξέρουμε αν κάποια στιγμή μετά τα μεσάνυχτα στα καταστήματα μπαίνουν μόνο εμβολιασμένοι. Αυτό που λέτε είναι κάτι άλλο. Λέει, αν γίνεται αντελεχώς ο έλεγχος, δεν εφαρμόζεται τα μέτρα. Και δεύτερον, επειδή και εμβολιασμένοι νοσούν, μήπως πρέπει να μπουν λίγο πιο αυστηρά όρια. Εμβολιασμένοι νοσούν, αλλά δεν κινδυνεύει η ζωή τους. Και εγώ νόσησα, έμεινα λίγες μέρες μέσα, μια χαρά είμαι. Να καταλάβουμε τι γίνεται. Η πανδημία, ο ιός αυτός, ο COVID, θα υπάρχει από εδώ και μπρος για πάντα στη ζωή μας. Τέρμα. Ξέραμε τη ζωή πριν να το γνωρίσουμε, θα τη μάθουμε τώρα και αφού το γνωρίζαμε. Όσο ζούμε θα υπάρχει ο COVID. Τελείωσε. Πολύ ωραία. Τι μένει να αποδειχθεί, εάν θα είναι απειλητικός για τη ζωή μας. Την απάντηση τη δίνει το εμβόλιο. Πορτογαλία. 90% εμβολιασμένη. Ποσοστό θανάτων ανά εκατομμύριο, μισός νεκρός ανά εκατομμύριο. Ρουμανία. 30% εμβολιασμένη. Ποσοστό νεκρών ανά εκατομμύριο, 26. Ωραία. Ωραία. Άρα, η κουβέντα αν δουλεύει δεν δουλεύει το εμβόλιο και αν πρατέρει δεν δουλεύει το εμβόλιο έχει τελειώσει. Μα το δεν ρώτησα. Αποδείξει η ζωή. Δεν ρώτησα. Δεν κρατάμε τα πλέον από 3-4 μήνες. Η ζωή έχει αποδείξει. Το εμβόλιο δουλεύει. Σώζει ζωές. Τέλεια. Ναι. Τώρα, από εκεί και πέρα, με συγχωρείτε. Υπάρχει κάπου που δεν το ξέρει πια αυτό το πράγμα. Μα δεν ρώτησε αυτό όμως. Ναι. Εγώ αυτό που ρωτάω είναι αν πρέπει να κοπούν ή όχι οι υπερβολές. Δηλαδή, να σας το πω σχηματικά. Δεν υπάρχει κάποιος νόμος που μου απαγορεύει εγώ στο σπίτι μου να καλέσω 200 άτομα. Αλλά είναι σωστό να το κάνω. Μήπως πρέπει να υπάρξει μια σύσταση. Εντάξει, παιδιά, δεν απαγορεύεται, αλλά όταν καλείται κόσμο στο σπίτι. Τα διεθνά κέντρα, αφού με ρωτάτε, έχουν ανωτατόριο ούτως ή άλλως. Προ-COVID εννοώ. Αυτό παραβιάζεται. Έχουν άδεια λειτουργίας και ο έλεγχος γίνεται βάσει των ατόμων που προβλέπει η άδεια λειτουργίας. Έχουν γίνει έλεγχοι. Έχουν γίνει έλεγχοι. Αυτό λέω. Έχουν γίνει έλεγχοι αν ο ανώτατος αριθμός παραβιάζεται. Γίνονται ασταμάτητα. Έχετε εντοπίσει κάποιους που παραβιάζουν. Έχουμε βάλει και πρόβλημα, έχουμε κλείσει καταστήματα. Ασταμάτητα. Τότε... Από την άλλη, πρέπει να σκεφτείτε ότι και ένας κόμμος έχει μείνει σε καραντίνα πολλούς μήνες. Το αντιλαμβάνομαι, μα δεν λέω εγώ. Ότι είναι εύκολο. Να βγει και να φάει και να χορέψει και να αυτό. Αλλά δεν μπορεί σε ένα κατάστημα να μην μπορεί να προχωρήσει ούτε όρθιο από τον κόσμο που έχει μέσα. Εκεί προφανώς κάποια όρια παραβιάζονται. Και επειδή μπαίνει ο χειμώνας, ίσως θα πρέπει αυτό να το ξαναδείτε. Αυτή είναι η ταπεινή μου γνώμη. Εγώ ήθελα να ξαναπώ, ο κόμμα να πάει να εμβολιαστεί. Εάν όλοι είχαμε εμβολιαστεί, κυρίως ένα των 60 σε προς το 100%, τώρα δεν είχαμε καθόλου να συζητάμε την πανδημία στην Ελλάδα. Όπως δεν συζητάνε για την πανδημία στη Δανία, δεν συζητάνε για την πανδημία στην Πορτογαλία, δεν συζητάνε για την πανδημία στις βόρειες χώρες. Όσο παραμένει ο εμβολιασμός τόσο χαμηλός, θα έχουμε μπροστά μας αυτές τις τραγωδίες. Που ειλικρινά είναι τόσο λυπηρό, εγώ πενθώ σκεφτόμενος ότι κάθε μέρα χάνουμε 30-40 μπούλτες μας. Οι οποίοι θα μπορούσαν να ζουν. Δεν είναι ότι χάνονται γιατί δεν βγαίνουν αλλιώς. Χάνονται γιατί απλώς δεν εμβολιάστηκαν. Είναι πραγματικά κρίμα. Καλά, γι' αυτό δεν σας ρωτάω, συμφωνούμε απολύτως. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση.